Η συνεργασία ΕΔΕ και οικολόγων θα είναι παρούσα και ισχυρή στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο μέσα από τις εκλογές της 25ης Μαΐου. Διαμήνυσε ο πρόεδρος ΕΔΕ Γιαννάκης Ομήρου από το βήμα της Παγκύπριας τελικής προεκλογικής συγκέντρωσης της συνεργασίας ΕΔΕ και οικολόγων. Σε μια Ευρώπη των λαών, της αλληλεγγύης, της κοινωνικής συνοχής, αγωνιζόμαστε με τους άλλους ευρωπαϊκούς λαούς για να αλλάξουν οι σημερινές άδικες και κοινωνικά ανάλυτες συμπεριφορές των κυρίαρχων ή γεγονικών κύκλων της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Η αποχή από τις εκλογές της 25ης Μαΐου είναι επιβράβευση των ενόχων και των συνενόχων, δήλωσε ο επίτιμος πρόεδρος της ΕΔΕΚ Βάσος Λυσαρίδης. Να καλέσουμε τον λαό όλων των ιδεολογικών παραδείξεων, λέω για λαό, σε συστράτευση για τη σωτηρία της πατρίδας μας. Δεν υπάρχουν ιδεολογικά σύνορα στον αγώνα για εθνική σωτηρία. Πρέπει να ενδυναμωθούν οι δεσμοί αλληλεγγύης ανάμεσα στους λαούς, όπως αυτοί οι δεσμοί καταγράφονται ακόμη και στη συνθήκη της Λισαβόνας, ανέφερε στην ομιλία του ο αναπληρωτής γραμματέας των οικολόγων Άδωνης Γιάνγκου. Δεν επιτρέπεται να συνεχιστεί αυτή η κατάσταση, όπου μέσα στην ίδια την Ευρωπαϊκή Ένωση ο πλούσιος βοράς καταπιέζει και εκμεταλλεύεται το φτωχό νότο. Επίσης, θα πρέπει η περιβαλλοντική πολιτική της Ευρωπαϊκής Ένωσης να γίνει πιο τολμηρή και αποφασιστική. Στο συνέδριο παρουσιάστηκαν για άλλη μια φορά οι έξι υποψήφοι της συνεργασίας ΕΔΕ και οικολόγων. Δημήτρης Παπαδάκης, Γιώργος Περδίκης, Σοφοκλής Σοφοκλέους, Ελένη Χρυσοστόμου, Σταύρος Γιαλουρίδης και Μάκης Ρουσής διεκδικούν την ψήφο των πολιτών για την Ευρωβουλή.